Άντζελα, καλώς όρισες στην εκπομπή μας. Άντζελα Δημητρίου πια δεν είναι μια απλή τραγουδίστρια. Θεωρείται από τους πιο πολλούς σαν η πρώτη κυρία του ελληνικού τραγουδιού αυτή την εποχή. Ναι. Πόσο βαρύς είναι αυτός ο τίτλος για σένα? Πολύ. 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 Θέλει από εδώ και πέρα κάθε λέξη που θα βγαίνει από το στόμα μου να είναι φοβερά μελετημένη. Κάθε λέξη που θα βγαίνει από το στόμα μου να είναι φοβερά μελετημένη και φοβερά σωστή. Και φοβερά σωστή. Είναι δύσκολα, η κορυφή είναι δύσκολη. Ακριβώς. Ζαλίζει κιόλας. Ζαλίζει. Αζαλίζει. Και μια φορά ξεσκυτάς κάτω από την κορυφή και μπορεί να πέσει. Και μια φορά ξεσκυτάς κάτω από την κορυφή και μπορεί να πέσει. Μια φορά ξεσκυτάς κάτω από την κορυφή και μπορεί να πέσεις. Κάθε λέξη που θα βγαίνει από το στόμα μου να είναι φοβερά μελετημένη και φοβερά σωστή. Κάθε λέξη που θα βγαίνει από το στόμα μου να είναι φοβερά μελετημένη και φοβερά σωστή. Κάθε λέξη που θα βγαίνει από το στόμα μου να είναι φοβερά μελετημένη και φοβερά σωστή. Κάθε λέξη που θα βγαίνει από το στόμα μου να είναι φοβερά μελετημένη